Τι συμβαίνει όταν ακουμπήσεις με γυμνά χέρια ένα εξωγήινο σκάφος? Ένας Αμερικάνος στρατιώτης το έκανε. Αλλά αυτό που κατέβηκε απευθείας στο μυαλό του εκείνο το βράδυ χρειάστηκε 30 χρόνια για να αποκρυπτογραφηθεί. Και όταν επιτέλους διαβάστηκε, ολόκληρη η ιστορία της ανθρωπότητας άλλαξε. Καλώς ήρθατε στο περιστατικό του Rendlesham Forest. Αυτή δεν είναι η ιστορία ενός τυχαίου πεζοπόρου με μια θολή κάμερα. Αυτό είναι το Roswell της Βρετανίας. Ένα γεγονός που είδαν με τα μάτια τους για πολλές συνεχόμενες νύχτες άριστα εκπαιδευμένοι στρατιωτικοί της πολεμικής αεροπορίας των Ηνωμένων Πολιτειών, συμπεριλαμβανόμενου και του υποδιοικητή της βάσης. Και το πιο τρομακτικό, το περιστατικό συνέβη ακριβώς δίπλα σε ένα από τα μεγαλύτερα οπλοστάσια πυρηνικών όπλων στην Ευρώπη. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος του βίντεο, καθώς καθ' όλη τη διάρκεια θα μπαίνουν αποσπάσματα από τους πρωταγωνιστές και τις μαρτυρίες τους για τα γεγονότα όπως τα έζησαν οι ίδιοι. Για να καταλάβουμε το μέγεθος αυτού του μυστηρίου πρέπει να πάμε πίσω στην κορύφωση του ψυχρού πολέμου. Βρισκόμαστε στη διπλή βάση RAF Bentwaters και RAF Woodbridge στο Suffolk της Αγγλίας, την οποία διαχειρίζεται η Αμερικανική αεροπορία. Είναι 26 Δεκεμβρίου του 1980. Ο κόσμος ζει με το φόβο του πυρηνικού ολέθρου. Γύρω στις 3 τα ξημερώματα, οι φρουροί στην πύλη βλέπουν παράξενα φώτα να κατεβαίνουν στο κοντινό δάσος Rendlesham. Νομίζοντας ότι είναι κάποιο αεροπορικό ατύχημα, πιθανώς κάποιο μυστικό σοβιετικό σκάφος, παίρνουν άδεια να ερευνήσουν. Οι αεροπόροι John Burroughs και Jim Penniston και ο Ed Kabangsang μπαίνουν στο σκοτεινό δάσος. Όσο προχωρούν ανάμεσα στα δέντρα, οι ασύρματοι τους αρχίζουν να γεμίζουν παράσιτα. Ο αέρας ηλεκτρίζεται, τα ζώα σε μια κοντινή φάρμα αρχίζουν να ουρλιάζουν και να χτυπιούνται με πανικό. Και τότε σε ένα ξέφωτο βλέπουν κάτι που πάγωσε το αίμα τους. Δεν ήταν αεροπλάνο, δεν υπήρχαν συντρίμμια, ήταν ένα τριγωνικό σκάφος περίπου 3 μέτρα σε πλάτος και 2,5 μέτρα σε ύψος. Ο Πένιστον πλησιάζει αρκετά και βλέπει καθαρά. Το υλικό του έμοιαζε με αδιαφανές μαύρο γυαλί σαν οψίαντος. Στο κάτω μέρος εξέπεμπε ένα μπλε φως, ενώ στην κορυφή αναβόσβηνε ένα εκτυφλωτικό λευκό φως. Ο Πένιστον κάνει το αδιανόητο, βγάζει το σημειωματάριό του, κάνει σκίτσα και μετά το ακουμπάει. Το μέταλλο ήταν ζεστό. Στην επιφάνειά του υπήρχαν ανάγλυφα παράξενα σύμβολα σαν ιερογλυφικά, με το μεγαλύτερο να μοιάζει με τρίγωνο. I came around on the far side of it and then I could see there was writing on the side of the craft itself. When I got to the part where I could actually see the writing on the craft, it was like glyphs. And it wasn't any writing that I've seen before. That's what they looked like. They stretched about 3 feet wide and they're about 5 to 6 inches high. Were you scared? Yeah, I was very scared, believe me. All this was given in my statement to OSI and down at the OSI building in my debrief. I mean, I wrote 4 pages out. Ξαφνικά το σκάφος εκπέμπει μια εκτυφλωτική λάμψη, σηκώνεται αθόρυβα από το έδαφος, ελύσεται ανάμεσα στα πεύκα και με απίστευτη ταχύτητα εξαφανίζεται. Όταν οι στρατιώτες επιστρέφουν στη βάση, συνειδητοποιούν κάτι τρομακτικό. Τα ρολόγια τους πήγαιναν 45 λεπτά πίσω. Είχαν βιώσει απώλεια χρόνου. Το επόμενο πρωί η στρατιωτική αστυνομία βρίσκει φυσικές αποδείξεις. 3 μικρά αποτυπώματα στο έδαφος σε ένα τέλειο τρίγωνο, το καθένα βάθους 4 εκατοστών. Φτιάχνουν γύψινα καλούπια αυτών των αποτυπωμάτων. Βρίσκουν σπασμένα κλαδιά και σημάδια καύσης στα δέντρα. Αλλά το πιο ανησυχητικό είναι όταν φέρνουν το μετρητή Geiger. Στο κέντρο ακριβώς του τριγωνού η ραδιενέργεια καταγράφεται ως και 10 φορές πάνω από το φυσιολογικό όριο. Η τοπική αστυνομία καλείται στο σημείο, αλλά το αποδίδει αστεία στον φάρο του Ortford Ness, που βρίσκεται μίλια μακριά. 2 νύχτες μετά, στις 28 Δεκεμβρίου, τα φώτα επιστρέφουν. Αυτή τη φορά, ο υποδιοικητής της βάσης, αντισυνταγματάρχης Charles Holt, ένας αυστηρός σκεπτικιστής αξιωματικός,
αποφασίζει να πάει ο ίδιος στο δάσος για να διαψεύσει τις φήμες. I was very skeptical. I found what had allegedly taken place hard to believe, and I was really going to debunk it, quite frankly. And as events unfolded, I became more and more concerned that there may be something to this. I kept telling myself that there had to be some type of an explanation for it, but I certainly couldn't find one, and even to this day, I can't explain what happened. Παίρνει μαζί του μια ομάδα μετρητές ραδιενέργειας και ένα φορητό κασετόφωνο για να καταγράφει τις σημειώσεις του. Αυτή η ηχογράφηση, γνωστή πλέον ως κασέτα Holt, είναι ίσως το πιο ανατριχιαστικό ντοκουμέντο που υπάρχει στο YouTube σήμερα. Στην κασέτα ακούμε τον Holt και τους άντρες του να βλέπουν ένα κόκκινο παλόμενο φως να κινείται σπασμωδικά στα δέντρα. Ο Holt ακούγεται να λέει «Έρχεται προς το μέρος μας». Some type of strange flashing light ahead. It is definitely coming this way. Pieces of it are shooting off. There is no doubt about it. This is weird. Στη συνέχεια το αντικείμενο φαίνεται να εκρήγνεται σιωπηλά σε 5 ξεχωριστά λευκά αντικείμενα και να χάνεται στον ουρανό. Then it silently explodes like fireworks into multiple white objects and they disappear. We were almost in shock. I'm thinking the whole time, I wish I hadn't got involved in this. Nobody's going to believe what we're telling them. I'm thinking ball lightning, all kinds of explanations, but nothing fits. When it broke into 3 pieces, the whole thing just blew us away. I mean, there's no aircraft that could do that. The movements, no aircraft can even do that today. Αλλά ο εφιάλτης μόλις άρχισε. Λίγο αργότερα 3 φώτα σαν αστέρια εμφανίζονται στον ουρανό, κινούνται με γωνιακές αδύνατες ταχύτητες και τότε, σύμφωνα με τις αναφορές του ίδιου του Holt, ένα από αυτά τα αντικείμενα σταματά ακριβώς πάνω από τη βάση. Αρχίζει να ρίχνει συγκεντρωμένες ακτίνες φωτός, σαν λέιζερ, απευθείας πάνω από τα καταφύγια όπου φυλάζονταν πυρηνικά όπλα των Ηνωμένων Πολιτειών. Πρόκειται για την απόλυτη παραβίαση ασφάλειας. Κι όμως καμία σιρήνα δεν ηχεί, κανένα μαχητικό δεν απογειώνεται, σαν τα όπλα τους να είχαν απενεργοποιηθεί. Ο Holt καταθέτει επίσημο υπόμνημα στο Υπουργείο Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου. Η απάντηση της Βρετανικής κυβέρνησης: το περιστατικό δεν έχει αμυντική σημασία. Ο φάκελος κλείνει. Όμως, το πιο τρελό κομμάτι της ιστορίας, αυτό που εξηγεί τα πάντα, αποκαλύφθηκε σχεδόν 30 χρόνια αργότερα. Θυμάστε τον Jim Penniston, τον άνθρωπο που ακούμπησε το σκάφος την πρώτη νύχτα? Όταν άγγιξε εκείνα τα σύμβολα, υποστήριξε ότι ένα εκτυφλωτικό λευκό φως γέμισε το μυαλό του. Έλαβε ένα τηλεπαθητικό μήνυμα απευθείας στον εγκέφαλό του. Όταν επέστρεψε στη βάση πριν καν κοιμηθεί, έγραψε μανιωδώς στο σημειωματάριό του αυτό που έβλεπε στο μυαλό του. Ήταν 16 ολόκληρες σελίδες με διαδικό κώδικα, μηδενικά και άση. Κράτησε αυτό το σημειωματάριο κρυφό για 30 χρόνια, φοβούμενος ότι θα τον έβγαζαν τρελό. And then when I touched the top triangular one, there was a blast of light, a white light. I mean, I was blinded and stunned. So all I could see was white light. But during that, that's when I seen like digital stuff, like ones and zeros and stuff like that. I mean, but I don't know. I didn't know it was from the light. I didn't know what it was from. That first night, I kept seeing these ones and zeros. I decided, I can actually see these so well. I think I could write that down. I could write down 1 0 0 0 1 8. And the thing was, when I started it, I started feeling better. And the more I wrote, the better I felt. Took those pages and left them in the notebook and never looked at them again until 30-some years later. And that was by accident. Το 2010 ο κώδικας δόθηκε σε προγραμματιστές για να μεταφραστεί. Αυτό που βρήκαν δεν ήταν απλώς τυχαίοι αριθμοί. Ήταν ένα ακριβές μήνυμα στα αγγλικά. Έγραφε «Εξερεύνηση της ανθρωπότητας, συνεχόμενη για πλανητική εξέλιξη». Αλλά δεν σταματούσε εκεί. Ο κώδικας περιείχε μία λίστα με γεωγραφικές συντεταγμένες,
αριθμούς που αντιστοιχούν με ανατριχιαστική ακρίβεια σε μερικά από τα μεγαλύτερα αρχαία μνημεία και ενεργειακά κέντρα της γης. Στις πυραμίδες της Γίζας, στις γραμμές της Νάσκα στο Περού, στην Τάισαν στην Κίνα και στο ναό του Απόλλωνα στην Άξο. Αλλά η τελευταία συντεταγμένη δεν έδειχνε στεριά, έδειχνε ένα συγκεκριμένο σημείο στον Ατλαντικό ωκεανό δυτικά της Ιρλανδίας, μία τοποθεσία που σε αρχαίους χάρτες χαρτογραφούνταν ως το μυθικό χαμένο νησί Χάι Μπραζίλ, το μέρος όπου σύμφωνα με το θρύλο κατοικούσε ένας εξαιρετικά προηγμένος πολιτισμός. Το μήνυμα έκλεινε με ένα έτος. Προέλευση, έτος 8100. I know it's absolute. I was there. But if I'm in your shoes and talking to me, I would be asking a lot of questions. I don't blame you for that. You should. Γιατί ένα άγνωστο σκάφος να κατεβάσει συντεταγμένες αρχαίων μυστηρίων στο μυαλό ενός στρατιώτη? Ήταν εξωγήινοι που σκάναναν τα πυρηνικά μας όπλα? Ήταν μία προειδοποίηση? Ή μήπως, όπως λέει η επικρατέστερη πλέον θεωρία, γύρω από αυτό το διαδικό μήνυμα οι επισκέπτες δεν προέρχονταν από το διάστημα, αλλά από το δικό μας πλανήτη? Μήπως ήταν χρονοταξιδιώτες από το μακρινό μέλλον της ανθρωπότητας που επέστρεψαν για να παρατηρήσουν μία κρίσιμη στιγμή στην ιστορία μας? I've never believed that it was extraterrestrial. And I still don't. We believe it's based on the evidence. It's interdimensional type craft, and it's clearly us from the future. Το περιστατικό στο δάσος Ρέντελσαμ παραμένει το πιο καλά τεκμηριωμένο μυστήριο όλων των εποχών. Υπάρχουν στοιχεία από τα ραντάρ, επίπεδα ραδιενέργειας, ηχητικά ντοκουμέντα και επίσημες αναφορές από στρατιωτικούς που ρίσκαραν την καριέρα τους για να πούν την αλήθεια. Εσείς τι πιστεύετε ότι προσγειώθηκε εκείνο το βράδυ στο δάσος? Ένα μυστικό όπλο του ψυχρού πολέμου, επισκέπτες από άλλα άστρα ή άνθρωποι από το έτος 8100? Γράψτε μου τη δική σας θεωρία κάτω στα σχόλια, θέλω πραγματικά να τις διαβάσω. Κάντε ένα like αν βρήκατε το βίντεο ενδιαφέρον και πατήστε εγγραφή για να ερευνήσουμε μαζί το επόμενο μεγάλο μυστήριο. Επίσης μπορείτε στη συνέχεια να παρακολουθήσετε το βίντεο που κάναμε για το Roswell, το οποίο είναι αυτό εδώ. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά και να αμφισβητείτε τα πάντα.